Μεσημέρι στο δεύτερο. Καλώς ανταμώνουμε και σήμερα. Σάββατο λοιπόν, 24 Φεβρουαρίου. Πάει και ο Φλεβάρης πέρασε, κουτσός είναι άλλωστε. Και μετά την πρωινή νεροποντή, ήλιος λαμπρός ξεπρόβαλε. Να δούμε πόσο θα κρατήσει. Δεύτερο πρόγραμμα της ελληνικής ραδιοφωνίας, 103,7. Στις κατατόπους συχνότητες, όπου κι αν σας συναντάμε και αυτό το μεσημέρι, και βέβαια μέσω διαδικτύου, όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά και τον κόσμο ολόκληρο κοντά σας. Για τον ήχο που ακούτε, φροντίζει ο Γιάννης Πρίντεζης. Ενώ στο ένα μικρόφωνο εδώ, ζωντανά, στο στούντιο, έως τις 4, θα είναι η Δήμητρα Κόχυλα. Και σήμερα με εκλεκτή συντροφιά. Και γιατί λέω εκλεκτή? Γιατί είναι εξαιρετικά σπάνιο, και όχι μόνο στις μέρες μας, αλλά πάντα, να συναντάς στο δρόμο σου ανθρώπους σεμνούς, ταπεινούς και συνεπείς. Ανθρώπους που δεν περιαυτολογούν και που δεν επιδεικνύουν συνεχώς και μόνο τον εαυτό τους. Όταν όμως έρχεται η στιγμή να τους συναντήσεις, τους ξεχωρίζεις. Ίσως στην αρχή να μην γνωρίζεις το γιατί. Να είναι αυτή η ιδιαίτερη άβρα που έρχεται να σε αγγίξει, έτσι απλά και μαγικά. Και κάπως έτσι ξεχώρισα από την αρχή της γνωριμίας μας τον σημερινό καλεσμένο. Φίλος πια, θα τολμήσω να πω. Με χαρακτηριστικά που ξεχωρίζουν. Τον ήξερα λοιπόν αρκετό διάστημα και ποτέ δεν μου είχε αναφέρει κάτι για τον εαυτό του. Πάντα και μόνο για τους άλλους. Κάποια στιγμή λοιπόν, εκεί μέσα στις βόλτες μου, αναζητώντας μουσικές, έπεσα πάνω στο όνομά του. Και μονολόγησα, μπα, λες. Έψαξα λίγο περισσότερο και επειδή δεν μπορούσα να φανταστώ ότι δεν θα γνώριζα κάτι τέτοιο, του τηλεφώνησα αμέσως. Πες μου κάτι, του λέω. Βρίσκω το όνομά σου ως στιχουργό σε δίσκους που έχω, σε τραγούδια που ακούω, σε συνεργασίες με ερμηνευτές και συνθέτες που αγαπώ και θαυμάζω. Είναι συνωνυμία? Όχι, μου απάντησε. Εγώ είμαι. Και γιατί δεν το λες? Και γιατί δεν το ξέρουμε? Γιατί να μην ξέρω ότι αυτά τα λόγια ανήκουν σε σένα? Έτσι αρχίζει ξαφνικά τη ζωή στο πανηγύρι και είναι οι γεύσεις μαγικές στον λουλουδιών τη γύρι. Ή ότι το σύμπαν ξέρει μοναχά τα σύνορα της σκέψης, στο άπειρο αν πορεύεσαι, έλα να ταξιδέψεις. Με αυτά τα λόγια λοιπόν, με τα λόγια του Γιώργου Γκόνια, θα ταξιδέψουμε για τις επόμενες 2 ώρες, θα μας συστηθεί και θα σας τον συστήσουμε. Και κάπως έτσι, Γιώργο Γκόνια, καλώς ήρθες. Καλησπέρα. Πίστευες ότι δεν θα τα πω όλα? Καλώς σε βρήκα, καλώς βρήκα και όλους όσους μας ακούνε από τα FM, από το ίντερνετ. Επιτέλους, πόσο καιρό σου ζητάω να έρθεις, από τότε που κατάλαβα ότι είσαι αυτός που τραγουδάω σε αρκετά τραγούδια. Γιατί το κρατάς έτσι μυστικό? Όχι, δεν το κρατάω μυστικό, απλώς ο ρόλος του στιχουργού είναι πάντα από πίσω, τέλος πάντων. Είναι οι ερμηνευτές αυτοί που είναι μπροστά πάντα. Ωραία, και δεν είναι κακό αυτό. Αφού το βάζεις έτσι από την αρχή, να το πούμε τώρα, εγώ διαφωνώ με αυτό, διαφωνώ πάρα πολύ. Και από ό,τι έχω καταλάβει τα τελευταία τουλάχιστον 4-5 χρόνια, έχουν αρχίσει να φαίνονται ότι είναι αρκετοί αυτοί που διαφωνούμε και να προσπαθούμε να τους φέρουμε τους στιχουργούς και τους συνθέτες στο προσκήνιο. Γιατί πώς αλλιώς θα δημιουργηθεί ένα τραγούδι? Ο ερμηνευτής από μόνος του, τι θα κάνει? Όχι, δεν εννοώ ακριβώς όπως το λες. Εννοώ ότι αυτός που θα τρέξει το τραγούδι, σε εισαγωγικά, είναι ο ερμηνευτής. Φυσικά, ένα τραγούδι, κατά τη γνώμη μου, είναι ισομοιρασμένο σαν... τρία μέρη. Σαν παιδί, είναι τριών ανθρώπων. Τριών ανθρώπων, ναι. Και θεωρώ ότι ανήκει ακριβώς στα τρία και στους τρεις.
Ωραία, εγώ θα συνεχίσω να προσπαθώ για να έρχεται στο φως το όνομα και του στιχουργού και του συνθέτη, γιατί αυτό είναι το σωστό, και χαίρομαι πάρα πολύ όταν ακούω και ερμηνευτές να τους αναφέρουν αυτούς τους δύο, και αυτό είναι το σωστό νομίζω. Συμφωνώ απόλυτα. Γιατί έτσι, και... τους τιμάς. Ακριβώς. Να μην και... το κρατάτε μυστικό, γιατί άλλο της γης το μυστικό και άλλο αυτό. Σωστά. Εννοείται, όχι, είναι σημαντικό να αναφέρονται οι δημιουργοί, και ίσα ίσα και εγώ εκτιμώ ιδιαίτερα τους ερμηνευτές που το προσέχουν αυτό. Ναι, βέβαια. Ναι. Και τώρα τελευταία υπάρχει και μια νέα γενιά, θα την πω εγώ, ερμηνευτών, μαζί με το στιχουργό και το συνθέτη, που μαθαίνουμε τα ονόματά τους πακέτο, και αυτό πάλι μου αρέσει πάρα πολύ. Ναι. Δηλαδή δεν τα ξεχωρίζουμε, και ας κάνουν και άλλες δουλειές ενδιάμεσα, αλλά τη βασική τους συνεργασία την έχουν πολύ ψηλά. Είναι πολύ σημαντικό, και είναι αυτό που λέμε, όπως την ιστορία τι κάνουν οι παρέες, κάνουν και τραγούδια οι παρέες, και τότε είναι όλα πιο όμορφα. Ωραία. Η παρέα δημιουργεί ωραία πράγματα. Πάμε τώρα λοιπόν να ξεκινήσουμε με τη δική σου παρέα και να γυρίσουμε πίσω στο χρόνο και να δούμε, να μην πάμε να... Δεν θα σε ρωτήσω ακόμα πώς ξεκίνησες να γράφεις και πότε προέκυψε αυτό, αλλά θα πάω σε αυτή, καθε αυτή την πρώτη δουλειά που έφτασε στα χέρια μας, πώς δημιουργήθηκε. Είναι ένας δίσκος του 2010 που είναι ο πρώτος για τον οποίο γράφεις μουσική. Είναι ο πρώτος για τον οποίο γράφω στίχους. Που γράφεις στίχους, συγγνώμη. Λοιπόν, είναι της γης το μυστικό. Ουσιαστικά, ναι, είναι ο πρώτος, και είναι και ακριβώς με αυτό το δίσκο, με αυτά τα τραγούδια που είναι σε αυτό το δίσκο, ξεκίνησε και όλη αυτή η ιστορία για μένα, το να γράφω στίχους. Καλά. Που... Θα την ελέγξω αυτή την πληροφορία ξανά, αλλά να πούμε πώς. Να πούμε τι είναι αυτός ο δίσκος, με ποιον συνεργάζεσαι, ποιοι είσαστε εδώ. Συνεργάζομαι με τον Βαγγέλη Καζαντζή. Mm-hmm. Τα πρώτα ψήγματα που πραγματικά είναι και τα πρώτα λόγια που έγραψα, τα φτιάχνουμε μαζί, όντας συμπολεμιστές στον Εύρο, φαντάρι μαζί. Στο μέτωπο. Το 2005. Το 2005 συναντάς τον Βαγγέλη στο στρατό. Ναι. Και ουσιαστικά... Δεν τον ήξερες. Όχι. Mm-hmm. Δεν είχε κάποια δουλειά, να τολμήσω, και εκείνος. Να τολμήσω να ρωτήσω σε τι ηλικία ήσασταν τότε. Να ρωτήσεις. Την κρύβεται. Ο Βαγγέλης ήταν μικρός. Λες, ακούει. Ναι, πόσο ήμασταν, 27, ξέρω. Α, εντάξει. Όχι, πιο μικρή ήσασταν, 25 ήσασταν. Ναι, τουλάχιστον αυτό λένε οι πληροφορίες μου. Ναι, εγώ, εκείνος πιο μικρός. Ωραία, και γνωρίζεστε, κάνετε παρέα, και πώς φτάνετε στο ότι εσύ... Δεν έγραφες, εκεί γράφεις πρώτη φορά. Ουσιαστικά ακριβώς μερικούς μήνες πριν έχω κάνει κάποια πρώτα σκαλίσματα, mm-hmm, δηλαδή που mm-hmm μοιάζουν με στίχους, ας μοιάζουν, το πω έτσι. Mm-hmm. Και μάλλον το ένα, το πρώτο που έδωσε στο Βαγγέλη, mm-hmm, ήταν πλέον πραγματικά στίχος, για να μπορεί να γίνει τραγούδι. Και πώς σκαρώθηκε αυτό, αφού τελειώσατε το... Όχι, θητεία... όχι, εκεί στη θητεία, κάνοντας παρέα, συζητώντας για μουσικές, είναι και γεγον... τι μας αρέσουν, mm-hmm, και κοινούς... Κοινές προτιμήσεις, κοινούς γνωστούς, mm-hmm, μετά κλπ. Αλλά πάνω στη μουσική. Και του είπες ότι έχει στιχάκια. Ναι, και εκείνος μου είπε ότι γράφει κάποιες μουσικές. Έγραφε εκείνος ήδη, mm-hmm, είχε δηλαδή υλικό. Mm-hmm. Και του δώσα, και θυμάμαι ότι είχε μαζί του ένα τζουράν, αν θυμάμαι καλά. Και μία μέρα, ένα πρωινό τέλος πάντων, ήρθε και μου είπε ότι στη Σκοπιά σκάρωσε ένα από τα στιχάκια που του έδωσα, το έκανε τραγούδι. Και ήταν πραγματικά έτσι πολύ μεγάλη έκπληξη και πολύ ωραίο συνέστημα. Και το πρώτο τραγούδι. Το ένα έφερε το άλλο. Ήταν το αύριο που χάνεται. Ναι. Για να το ακούσουμε. Πιάνεται και εσύ απ' τα χαμένα.
πια που χάσα, στον κόσμο ταξιδεύω. Κι ό,τι ποτέ δεν έφτασα, στα μάτια σου γυρεύω. Για μια αλήθεια που χάσα, στον κόσμο ταξιδεύω. Κι ό,τι ποτέ δεν έφτασα, στα μάτια σου γυρεύω. Θα χαθώ, πάλι θα σαλμάρω, στα όνειρά μου θα μεθώ. Θα γελώ στο χάρο, στα όνειρά μου θα μεθώ. Θα γελώ στο χάρο. Μια αλήθεια που χάσα, στον κόσμο ταξιδεύω. Κι ό,τι ποτέ δεν έφτασα, στα μάτια σου γυρεύω. Για μια αλήθεια που χάσα, στον κόσμο ταξιδεύω. Κι ό,τι ποτέ δεν έφτασα, στα μάτια σου γυρεύω. Εδώ είμαστε λοιπόν και αυτό ήταν το αύριο που χάνεται από τη Γη στο Μυστικό. Ένα δίσκο που δημιουργήθηκε με τους στίχους του Γιώργου Γκόνια και τη μουσική του Βαγγέλη Καζατζή. Και όπως μας είπες Γιώργο, σκαρώθηκε αυτό το τραγούδι στη Σκοπιά. Έτσι σου είπε ο Βαγγέλης. Έτσι ήταν σίγουρα, γιατί πριν δεν υπήρχε, οπότε αφού μου το είπε την επόμενη μέρα. Για να μας πει λοιπόν ο Βαγγέλης, έτσι είναι, Βαγγέλη. Λοιπόν, αλήθεια λέει, ναι. Τον ευνηδίασα, το βλέπω στα μάτια του. Δεν θα κλέψε μα. Εγώ, επειδή όπως καταλαβαίνεις πρέπει να είναι εμπεριστατωμένη η έρευνα, πρέπει να έχουμε και τις δύο απόψεις. Οπότε έπρεπε να είσαι, να δώσεις το παρόν και να μας πεις πώς έγιναν όλα αυτά. Να μιλήσεις. Πες τα όλα, Βαγγέλη, πες την αλήθεια. Συγγνώμη που γελάω, αλλά έχει μείνει, ξέρεις, γούρλωσε τα μάτια με το που σε άκουσε, οπότε πρέπει να το περιγράψω. Λοιπόν, για πες πώς γνωριστήκατε όντως. Είναι Καβυσσό Εύρου. Ναι, Καβυσσό Φερών, ναι, εκεί πέρα ήμασταν. Πάρε καταρχήν γεια σου Γιώργο, γεια σου Δημήτρη. Γεια σου Βαγγέλη. Γεια σου Βαγγέλη μας. Όντως, ναι, όπως τα είπε είναι. Δεν έχω να προσθέσω. Άκουγες, επιβεβαιώνεις. Ναι. Και από ό,τι κατάλαβα, αυτή η συνεργασία πρέπει να πήγε καλά, γιατί ακολούθησε και άλλη μία για την οποία θα μιλήσουμε μετά, χωρίς την παρουσία σου βέβαια. Γιατί ξανασυμμετείχε σε μια δουλειά σου ο Γιώργος, σωστά? Ναι, στην επόμενη δουλειά, στο Έξω τα Μέτρα. Το οποίο βέβαια ήταν πολύ συμμετοχικό από την πλευρά των στιχουργών. Έχει τέσσερα τραγούδια. Τέσσερα τραγούδια, ναι. Πώς ήταν λοιπόν αυτή η γνωριμία σου, πώς ήταν εκεί στον Εύρο να βρίσκεται μπροστά σου ένα χαρτί με λόγια και ένας έτοιμος να φτιάξεις τραγούδι? Ήταν ΟΑΣ, μπορώ να πω. Όντως ήταν έτσι, η συγκυρία έκατσε πολύ καλά και όντως δηλαδή μέσα στη μαυρίλα ας πούμε, που περνάγαμε εκεί πέρα, γιατί εντάξει δεν είναι και πολύ ευχάριστη η εμπειρία ο στρατός, είναι η αλήθεια. Όντως δηλαδή ήμουνα και εγώ πάνω στα ντουζένια μου που ήθελα να κάνω κάτι, ας πούμε να φτιάξω τραγούδια, και έκαθε συγκυρία ακριβώς, just, και ο Γιώργος ήταν στην ίδια φάση και παράλληλα και ο Γιώργος ήταν δηλαδή αυτό που κάλυπτε, αυτό που δεν είχα εγώ το κοινωνικό, ας πούμε, στο στίχο. Πέρα από το στίχο,
Δηλαδή μου έδωσε το στίχο, αλλά κάλυψε και την... μου κάλυψε αυτό το, την όθηση, το σπρώξιμο που ήθελα εγώ να φάω για να ξεκινήσω και εγώ να κάνω κάτι. Αυτό, οπότε... αυτό είναι πολύ ωραίο. Λέγεται, μπορεί να το πει κανείς και μια χημεία στην κατάλληλη στιγμή. Ναι, ναι. Ήταν όντως ακριβώς έτσι. Οπότε σε συνδυασμό και από την πλευρά των στίχων, δηλαδή. Εγώ είχα τη μουσική, ο Γιώργος είχε και το στίχο, είχε και το πακέτο το άλλο, το κοινωνικό, ας πούμε, που θα τρέξει, θα βγει, να σμπρώξει, ας πούμε, τη δουλειά. Κάτι θέλει να σου πει, το βλέπω. Τίποτα, απλώς. Να αναφέρω ότι, επειδή τώρα σκέφτομαι ότι ακούσαμε το τραγούδι, αλλά δεν είπαμε ότι το τραγουδούσε ο Απόστολος Ρίζος. Αυτό θα έλεγα τώρα. Και μέσα στο... Ο οποίος είναι και εκείνος από τη Λαμία, που είναι και ο Βαγγέλης. Και μέσα στο δίσκο αυτό τραγουδάει ο Απόστολος Ρίζος, τραγουδάει ο Βαγγέλης. Ο Βαγγέλης κυρίως, αυτός είναι τα τραγούδια. Ο Ψαραντώνης. Δύο τραγούδια ο Ψαραντώνης. Και η Μαρία Ιδακανάλη. Μαρίνα Ιδακανάλη. Ναι, ναι. Οπότε αυτή ήταν η δουλειά. Βαγγέλη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ, έτσι που με βοήθησες να επιβεβαιώσω την ιστορία του κυρίου Γκόνια. Γιατί μην νομίζει ότι εδώ θα λέμε ό,τι θέλουμε. Τα επιβεβαιώνουμε τα πράγματα. Από όσο γνωρίζω, σύντομα θα είσαι και εσύ κοντά μου. Δεν θα είσαι. Ετοιμάζεις πράγματα. Ωραία. Όταν βγει, πέρα στο φούρνο. Ωραία, λοιπόν. Όταν βγει, το θέλω καυτό έτσι, να μην κρυώσει. Έγινε. Λοιπόν, σε αποχαιρετούμε, σε ευχαριστούμε πολύ και πάμε να ακούσουμε ένα τραγούδι που έχω ξεχωρίσει εγώ και από ό,τι μου είπε και ο Γιώργος, είναι από τα αγαπημένα στο δίσκο. Να είσαι καλά. Ευχαριστούμε. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια. Γεια χαρά. Γεια. Στέλνεις τις σιωπές μηνύματα της μοναξιάς στα βήματα κι όλα τα πετάς στα κύματα. Στου ωκεάνου τα πέρατα ατένιζες τα πέλατα του μέσα του τα τεράτα. Στου ωκεάνου τα πέρατα του μέσα του τα τεράτα. Δραπετεύει ο χρόνος φρίζοντας κι ο μακρινός ορίζοντας ακροβατή γκριλιζώντας. Προστορίζει νιώ χορεύοντας τη θλίψη του πλανεύοντας στο νου του ταξιδεύοντας. Προστορίζει νιώ χορεύοντας στο νου του ταξιδεύοντας.
στέλνει στις σιωπές μηνύματα της μοναξιάς στα βήματα κι όλα τα πετά στα κύματα στου ωκεάνου τα πέρατα ατένιζε στα πέλαγα του μέσα του τα τεράτα στου ωκεάνου τα πέρατα του μέσα του τα τεράτα. Δεύτερο πρόγραμμα της Ελληνικής Ραδιοφωνίας 103,7 στις κατατόπους συχνότητες αλλά και μέσω διαδικτύου κοντά σας και κοντά μας ο Γιώργος Γκόνιας και μιλάμε για στιχάκια και πώς καρώνονται και είμαστε λίγο πριν το 2010 και μιλάμε για αυτό το δίσκο της Γης στο Μυστικό και ο Γιώργος λοιπόν όση ώρα ακούγαμε το Ριζιμιό μου έλεγε την ιστορία του δίσκου την οποία θα μας την ξαναπεί τώρα γιατί αν πίστευε ότι θα την ακούσω μόνο εγώ και όχι εσείς ήταν γελασμένος. Γενικά η πορεία και η ιστορία αυτού του δίσκου είναι ό,τι πιο όμορφο έχω ζήσει σε αυτόν τον χώρο που, της μουσικής γενικά αλλά και της δισκογραφίας ειδικά με γράφοντας στίχους και ολοκληρώνοντας κάποιες δουλειές. Και η περιγραφή που έκανες ήταν έτσι νοσταλγική, οπότε γι' αυτό θέλω να τη μοιραστείς ξανά. Ναι. Βασικά, θυμάμαι, ας πούμε, όταν πρωτογράψαμε αυτά τα πρώτα τραγούδια, λίγο καιρό μετά εγώ έφυγα από τον Εύρο και τελείωσε και η θητεία μου. Ο Βαγγέλης έμεινε πίσω εκεί να φυλάει ακόμα. Και θυμάμαι να ακούω τα επόμενα demo, νομίζω και αυτό μαζί με άλλα, σε κασέτες, δηλαδή. Έπαιρνε την κιθάρα του, ηχογραφούσε και μετά από λίγο καιρό βρισκόμασταν και τα... μου τα έδινε σε κασέτα να τα ακούω. Θέλω να πεις και την... Ακούγεται σαν να είναι πολύ παλιό, αλλά είναι περίοδο που ήδη... Είναι παλιό. Οι άλλοι είχαν CD. Θέλω να με πας σε εκείνο το σπίτι στα Πετράλωνα, γιατί μοιράστηκες αυτή την εικόνα, οπότε θα την ξαναπείς. Με αφορμή το Ριζιμιό θυμήθηκα ότι το κομμάτι αυτό και κάποια άλλα, που τώρα δεν είμαι σίγουρος ποια είναι τα άλλα, ένα βράδυ είχε... Εγώ έμεινα Αθήνα τότε, αυτή την περίοδο, όπως και τώρα βασικά. Και είχε κατέβει από Λαμία ο Βαγγέλης τότε. Ήμασταν ήδη, είχαμε φτιάξει κάποια τραγούδια και υπήρχε δημιουργικός ίστρος αυτή την περίοδο της ζωής μας. Αυτό που είπες, σαν ντουζένια σας. Ναι, ναι. Και ένα βράδυ δεν είχαμε βγει έξω, είχαμε ράξει σπίτι, ακούγαμε μουσικές, πίναμε τα τσιπουράκια μας, εκεί με... Θυμάμαι χαρακτηριστικά με ψωμί, ελιές και τυρί και έτσι, τέτοια φάση. Και θυμάμαι στο τέλος της βραδιάς που μπορεί να ήταν 4-5 και ήδη ζαλισμένοι ας πούμε από, από αυτά που πίναμε, τα ποτά. Μου έχει μείνει ότι είχαμε δημιουργήσει ή τέλος πάντων μέσες άκρες είχαν δημιουργηθεί 4 τραγούδια. Ναι. Μεταξύ των οποίων και το Ριζιμιό αυτό που μόλις ακούσαμε. Κάπως με μουσικές που ίσως είχε στο νου το Βαγγέλης τότε, κάποια στιχάκια που είχα σκαρώσει εγώ και μετά εκεί μέσα σε αυτές τις ώρες το εξελίσσαμε και δημιουργήσαμε 4 τραγούδια σε ένα βράδυ. Πολύ όμορφο. Οπότε πάμε να ακούσουμε και ακόμη ένα που ξεχωρίζω αυτό από το δίσκο, το ομότιτλο με τη Μαρίνα. Τη Μαρίνα Δακανάλη. Δακανάλη, ναι. Πάμε. Στα χνάρια σου να χαθώ
εσύ αιώνια ανοιχτή πληγή. Άσε με βρε κι αμάναμα των αστεριών το φως να δράσω, μια ευκαιρία μάναμα τόσο αγαπώ να σου φωνάξω. Άσε με βρε κι αμάναμα αστεριών το φως να δράξω, μια ευκαιρία μάνα μάνα, τόσο αγαπώ να σου φωνάξω. Σε της γης το μυστικό, ζεις των ονείρων το βυθό. Εσύ μικρό μου ερωτικό, που όσο ζω θα σε ποθώ. Άσε με βρε κι αμάναμα των αστεριών το φως να δράσω, μια ευκαιρία μάναμα τόσο αγαπώ να σου φωνάξω. Άσε με βρε κι αμάναμα αστεριών το φως να δράξω, μια ευκαιρία μάνα μάνα, τόσο αγαπώ να σου φωνάξω. Και αυτό ήταν της γης το μυστικό. Και σου έλεγα ότι στεναχωριέμαι γιατί δεν βρήκα μέσα στα CD το δίσκο αυτό, γιατί τον είχα. Και γι' αυτό μου είχε κάνει και εντύπωση ότι δεν ήξερα ποιος έχει γράψει. Και με αφορμή αυτό είπαμε για το εικαστικό κομμάτι αυτού του δίσκου, το οποίο είναι πολύ ιδιαίτερο. Ήμασταν πολύ τυχεροί, γιατί μια γνωριμία που έγινε με αφορμή το CD αυτό, τυχαία γνωριμία, γνώρισα κάποια στιγμή τυχαία τη Δήμητρα την Ψυχογιού. Εικονογράφος, γράφει παραμύθια, είναι απίστευτο ταλέντο. Και της πήρα το θάρρος και της είπα, ξέρεις, έχουμε κάνει κάποια τραγούδια. Τώρα αυτό που λέω είναι το 2009, δηλαδή ένα χρόνο περίπου πριν κυκλοφορήσει. Και έχουμε ένα όνειρο, θα ήταν πολύ όμορφο, είδα δουλειά της. Θα θέλαμε πολύ για κάθε τραγούδι που έχουμε κάνει να υπάρχει μια ζωγραφιά που να το περιγράφει. Με όποια περιγραφή, χωρίς καμία παρέμβαση δική μας, νιώθει ο ζωγράφος. Άκουσε τα τραγούδια και μου απάντησε ότι θα ήταν πολύ χαρούμενη να το έκανε. Γενικά να πω και κάτι άλλο για αυτό το CD, ότι όποιος έμπαινε σε αυτή την ιστορία αυτού του δίσκου, έμπαινε μόνο επειδή του άρεσε. Δηλαδή δεν έχει πληρωθεί κανένας γι' αυτό. Εκτός βέβαια από το στούντιο, ας πούμε, και την κοπή του δίσκου, μόνο αυτό. Δεν είχαμε. Η επικοινωνία με τον Πιζαραντώνη πώς έγινε? Είχαμε πάει σε μια συναυλία με τον Βαγγέλη και του δώσαμε το CD. Τα άκουσε και του άρεσαν αυτά τα δύο και μάλλον του άρεσαν και τα δύο τα τραγούδια που του δώσαμε. Που λέει μέσα στο δίσκο, ναι. Και μας είπε ότι θα έρθει και εντάξει, όχι, ήρθε. Όλα ήταν πολύ πιο εύκολα από ό,τι νομίζουμε. Για τον Απόστολο δεν ρωτάω, το φαντάζομαι ότι ήταν... Ναι, ο Απόστολος εντάξει, ήταν και, τον ήξερα και κάποια χρόνια πριν εγώ, ήταν και από την ίδια πόλη με τον Βαγγέλη, οπότε... Δεν έχουμε πει από πού είσαι εσύ.
Ναι. Κυριάκη Βιωτίας. Κυριάκη Βιωτίας. Το τιμημένο. Το μαγευτικό Κυριάκη. Το μαγευτικό. Το τιμάς ούτως ή άλλως. Πηγαίνεις πολύ συχνά στο χωριό σου. Πηγαίνω συχνά και είναι σημείο αναφοράς πάντα στη ζωή μου. Εκεί μεγάλωσα, εκεί τελείωσα το γυμνάσιο, το λύκειο. Θα γυρίσουμε σε αυτά. Αλλά θέλω έτσι να βάλουμε σε τάξη τα δισκογραφικά για να καταλάβει ο κόσμος που τυχόν έχει ακούσει τραγούδια. Από πού έχουν προέρθει όλα αυτά. Να πω κάτι για να τελειώσω με τη Δήμητρα του Ψυχογιού. Ότι τελικά όντως έκανε μία ζωγραφιά, έναν πίνακα για κάθε τραγούδι, ακούγοντας τα τραγούδια. Και στο ένθετο του CD υπάρχουν οι στίχοι και δίπλα οι ζωγραφίες αυτές, το εικαστικό αυτό, το οποίο είναι εξαιρετικά. Και πολύ ωραία σκέψη και πολύ ωραίο αποτέλεσμα. Και έτσι γίνεται, νομίζω ότι όταν αγαπάμε αυτό που κάνουμε, το αποτέλεσμα μας δικαιώνει, νομίζω. Ναι. Οπότε με το Βαγγέλη πήγε καλά αυτή η συνεργασία. Από ό,τι καταλαβαίνω και από ό,τι διαβάζω, περισσέψαν πράγματα. Ναι. Από την κοινή σας πορεία μέχρι τότε. Οπότε αυτά τα πήρε ο Βαγγέλης και συμμετείχε έτσι και στην επόμενη δουλειά που έκανε ο Βαγγέλης Κατατζής. Τη δεύτερη του προσωπική δουλειά. Στη χρονολογία είμαστε, γιατί δεν το θυμάμαι. Το δεύτερο βγήκε το 2013. Εντάξει, σχετικά κοντά. Έξω από τα μέτρα. Ναι. Εκεί συμμετέχεις με 4 τραγούδια. Με 4. Τα οποία ερμηνεύουν. Ερμηνεύει ο Βαγγέλης, σωστά. Ναι. Ερμηνεύει ξανά η Μαρίνα η Δακανάλη. Ναι. Ερμηνεύει ένα ο Βαγγέλης με τον Κωνσταντίν τον Πιστιόλη. Πρέπει να είναι η πρώτη του. Βασικά μπορεί να παραμένει ακόμα η πρώτη του δισκογραφική συμμετοχή. Ωραία. Παραμένει. Δεν είμαι σίγουρος. Όχι, δεν παρα. Για να τραγουδάει, ναι. Ναι, για να τραγουδάει. Για να ερμηνεύει, ναι. Για να ερμηνεύει, παίκτης, ναι. Μουσικός, επειδή αναζητώ αν έχει άλλη, όχι, δεν έχει ακόμα. Μέχρι προχθές. Και ένα τραγούδι που ερμηνεύει η Φωτεινή Βελεσιότου. Ναι, ναι. Αυτό ήταν άλλο ένα ωραίο ευτύχημα και ένα ωραίο συναπάντημα. Δηλαδή, όπως ρώτησα πώς πλησιάσατε τον Ψαραντώνη, έτσι θα ρωτήσω πώς πλησιάσατε τη Φωτεινή Βελεσιότου. Τη γνωρίζατε? Τη γνωρίζαμε ως φωνή και μας άρεσε. Αν τη γνωρίζατε προσωπικά? Όχι, δεν τη γνωρίζαμε προσωπικά. Βασικά, με όλους κάπως έτσι γινότανε. Πηγαίναμε τα τραγούδια που είχαμε, τους τα δίναμε και τους λέγαμε θα θέλαμε να. Γιατί διαλέξατε? Να είστε μαζί μας σε αυτό που προσπαθούμε. Γιατί να διαλέξατε κάνουμε για το συγκεκριμένο κομμάτι τη Φωτεινή Βελεσιότου? Μας τέριαζε πάρα πολύ η φωνή της στο άκουσμα στο που. Άκουσμα. Το κομμάτι, που φανταζόμασταν. Το κομμάτι λέγεται Αποθυμιά. Αποθυμιά. Για να το ακούσουμε, να δούμε. Φωτιά ανάβει
κλέβει με στο νου. Θεργεύει και φουντώνει φωτιά, ανάβει με στο νου. Θεργεύει και φουντώνει. Από Θυμιά λοιπόν, και από το δίσκο Έξω από τα Μέτρα, στίχη Γιώργος Γκόνιας, μουσική Βαγγέλης Καζατζής, ερμηνεία Φωτεινή Βελεσιώτου, και ελπίζω να καταλάβατε ότι αυτό που άκουσε ο Βαγγέλης και ο Γιώργος, ότι αυτό το κομμάτι τέριαζε στη Φωτεινή Βελεσιώτου, ήταν όντως έτσι. Δέχτηκε αμέσως, το άκουσε και αμέσως δέχτηκε. Ναι, ναι. Σε μια επόμενη μέρα... Είχε κλείσει η δουλειά. Α, ναι. Σε μια συνέντευξή της λέει ότι δέχτηκε γιατί δεν ήξερε τι θα συναντήσει με εσάς τους δύο. Α, δεν το θυμάμαι αυτό. Μάλλον ίσως να εννοούσε ότι την πάτησε, ότι έμπλεξε με εσάς τους δύο. Δεν ξέρω, θα μας το πει η ίδια. Κυρία Βελεσιώτου, καλησπέρα. Καλησπέρα, Δήμητρα. Τι κάνετε? Εμείς καλά, εσείς πώς είστε? Εδώ προσπαθώ να επιβεβαιώνω όσα λέει ο κύριος Γκόνιας για να είμαι σίγουρη. Προηγουμένως. Μην το πιστεύετε, μη. Είδατε. Γι' αυτό εγώ και πριν επέλεξα να είναι κοντά μας ο Βαγγέλης ο Καζατζής για να επιβεβαιώσει τα λεγόμενά του. Ναι. Και τώρα εσείς μαζί μας. Νομίζω ότι ήταν καταλυτικό αυτό το τραγούδι για την περαιτέρω συνεργασία μας με τον Γιώργο. Τον Γιώργο που είναι ένα πλάσμα, εγώ το θεωρώ κρύο αίμα, αλλά έχει τόσες ευαισθησίες που ίσως λίγοι άνθρωποι τις ξέρουν. Για μένα είναι πολύτιμος συνεργάτης. Είναι φίλος, αδερφός, είναι παιδί μου, είναι όλα μαζί. Τον αγαπάτε και το έχω καταλάβει αυτό. Πάρα πολύ, πάρα πολύ. Και καταλαβαίνω και... Εκείνος με αγαπάει όμως. Αμοιβαία είναι, αμοιβαία. Αυτό το κομμάτι στάθηκε αφορμή να γνωρίσετε και τον Γιώργο και να συνεργαστείτε μαζί του και τον Βαγγέλη. Εγώ είχα έρθει σε live με τον Βαγγέλη. Στο Σταυρό που παίξαμε. Όχι, είχατε παίξει και σε ένα μαγαζί στη Λεωφόρο Αλεξάνδρας. Βοήθησε μας, Γιώργο. Α, ναι. Ναι, στις αρχές κάτω. Μπράβο. Εκεί, σε αυτό είχα έρθει. Ναι, ναι. Παλιά, παλιά. Ήταν πολύ ωραία βραδιά. Πριν από τρία χρόνια. Ναι, ακριβώς. Τρία, νόμιζα ότι ήταν περισσότερο. Τόσο ήταν. Οπότε, όταν είδατε τους στίχους και τη μουσική από αυτό το κομμάτι, είπατε αμέσως ναι. Ναι, μου άρεσε πάρα πολύ. Μα ταιριάζει. Ναι, ναι. Ο τόνος βέβαια είναι χαμηλός για μένα και πρέπει να σκάβω για να πω. Σας βασανίσανε? Όχι, δεν με βασανίσανε. Εύκολα βγήκε. Απλά επειδή η Γκάιντα μπορεί να παίξει σε αυτόν τον τόνο, ήταν γραμμένα όλα. Να το πω έτσι. Αλλά νομίζω ότι είναι πολύ ωραίο τραγούδι, ούτως ή άλλως. Οπότε οι δύο άνθρωποι που αγάπησα όταν τους γνώρισα, πραγματικά και ο Γιώργος και ο Βαγγέλης, είναι πλάσματα έτσι χαμηλών τόνων, χωρίς τίποτα σημαίακια να κουνάν και, έτσι είναι. Έτσι ακριβώς. Και αυτό μου αρέσει ιδιαίτερα στους ανθρώπους. Εμένα, επειδή είμαι παρορμητικός άνθρωπος, ο Γιώργος με φρενάρει και καλά κάνει, γιατί εγώ είμαι ικανή να λέω ναι σε όλα και στο τέλος να μην έχω χρόνο να πάρω ανάσα, ας πούμε. Ναι. Ωραία. Ναι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που έτσι ήσασταν κοντά μας. Και θέλω, ούτως ή άλλως ξέρει ο Γιώργος για την αγάπη που του έχω, αλλά θέλω να το πω και δημοσίως αυτό. Ωραία. Ότι με τον Γιώργο βρήκα έναν άνθρωπο που είναι όλα. Είναι όλα.
τον κοροϊδεύουμε όλη την πάντα, βέβαια, ότι είναι με ένα κινητό στο χέρι. Ότι, έλα, κλείσε, κλείσε, Γιώργο, κλείσε, κλείσε. Πούλα, αγόραζε. Του λέμε τέτοια. Και, αλλά, και να πούμε ναι, ότι για όλα αυτά η αγκόνια, έτσι. Για όλα, για όλα. Και ένα επίθετο που δεν θα το προσθέσω τώρα. Εντάξει. Λοιπόν, να είστε, να είστε καλά, καλό μεσημέρι. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Γεια σου, Γεωργάκη. Γεια. Στο πηγάδι σε ξαφνιάζει κάθε βράδυ και οι φίλοι σου απ' τον Άδη στέλνουν ακριβώς σημάδι. Απ' του χρόνου η δαγή πως μετράνε τη ζυγή και το μέρτικο μοιράζουν σαν το ρίζικο αλλάζουν. Οι πιστέψεις χινοβάτες που κινούνται στην κλωστή, αλλά ούτε κι ακροβάτες που πετούν πάνω απ' τη γη. Πιστέψεις χινοβάτες που κινούνται στην κλωστή, αλλά ούτε κι ακροβάτες που πετούν πάνω απ' τη γη. Στον καιρό να τους ιονούς τους ψεύτες, για θα χάσεις τη ζωή από τους μοιραίους κλέφτες. Κι όσα τ' άγνωστον ζητάμε στα αστέρια είναι κρυμμένα, δες το απείρου οι σιωπές πως χορεύουν στα χαμένα. Μην πιστέψεις χινοβάτες που κινούνται στην κλωστή, αλλά ούτε κι ακροβάτες που πετούν πάνω απ' τη γη. Πιστέψεις χινοβάτες που κινούνται στην κλωστή, αλλά ούτε κι ακροβάτες που πετούν πάνω απ' τη γη. Αλλά ούτε κι ακροβάτες που πετούν πάνω απ' τη γη. Και αυτή ήταν του χρόνου η ταγή από το δίσκο «Έξω από τα μέτρα». Μουσική Βαγγέλης Καζατζής, στίχη Γιώργος Γκόνιας. Και εδώ ήταν που ερμηνεύει ο Βαγγέλης με τον Κωνσταντίνο Πιστιόλη, σωστά? Ναι, ναι. Πολύ ωραίο κομμάτι, πάρα πολύ ωραίο κομμάτι. Πολύ μου αρέσει. Το κατάλαβες νομίζω. Κάνουν ωραίο δίδυμο σε όλα ο Βαγγέλης με τον Κωνσταντίνο. Πολύ ωραίο ήταν. Είχαμε πολύ κάνει ωραίο τότε την περίοδο αυτή του 13 νομίζω ήταν. Μια περιοδία ανά την Ελλάδα είχαμε κάνει, ενώ γιατί εγώ ήμουν ας πούμε αυτός που έκλεινα τα live, mm-hmm, και πήγαιναμε όλοι μαζί παρέα, και ήταν ο Βαγγέλης, ήταν ο Κωνσταντής, ήταν ο Διονύσης ο Μακρύς. Πω πω. Και γυρίσαμε σχεδόν όλη την Ελλάδα με αυτά τα τραγούδια. Ωραία παρέα, ωραία μουσική και πολύ ωραίες δουλειές. Είναι αυτή η περίοδος που διαβάζεις ένα βιβλίο, το παραμύθι της βροχής? Ναι, είναι ουσιαστικά το δεύτερο βιβλίο που διάβασα της θέσης Μπάιλα. Μπάιλα. Έχω μπει τώρα στη διαδικασία και ψάχνω το βιβλίο να το αγοράσω, έτσι. Είναι και τα δύο της τα βιβλία. Ξεκινώ από την αρχή. Να το ξεκινήσω από την πρώτα αρχή. Πρώτα το πορτρέτο της σιωπής που επίσης είναι φανταστικό.
και μετά στο. Νομίζω ότι όπως έχω εδώ, γιατί έχω μπροστά μου και τα δύο, και τα δύο story, τις δύο ιστορίες, όντως και τα δύο πρέπει να είναι ωραία, αλλά πες μου, τι ήταν αυτό, να πούμε λίγο ότι είναι το παραμέσι της βροχής σαν βιβλίο. Τι εννοείς, να πούμε την ιστορία. Να πούμε έτσι, το, ναι, λέγω το story, του... το θυμάσαι. Όπως έχει μείνει σε σένα, γιατί εγώ το έχω μπροστά μου, το θυμάμαι. Διάβασα δηλαδή πολλά πράγματα. Είναι καλό να μην το πούμε. Εγώ θα παροτρύνω να, να το πάρουν και να το διαβάσουν. Να πραγματικά. Το δηλαδή, απλώς αυτό που θέλω να πω σε σχέση με αυτό είναι ότι ήταν πολύ ωραίο το ότι τελειώνοντας το βιβλίο, ξενυχτώντας για να το τελειώσω, γιατί δεν μπορούσα να το αφήσω. Δηλαδή, θυμάμαι να. Φτάνει πρωί ξημέρωμα και να τελειώνω την ανάγνωση και να νιώθω την ανάγκη μετά να αυτό που ένιωσα διαβάζοντας να το μεταφέρω με τον δικό μου τρόπο σε στίχους. Και ήταν πολύ ωραίο που μετά το ένιωσε αυτό και ο Βαγγέλης και το έκανε μουσική. Σε αυτό το τραγούδι σε ποιο δίσκο μπαίνει? Στον ίδιο δίσκο. Στον ίδιο, στο έξω από τα μέτρα. Με την ερμηνεία του Βαγγέλη. Με την ερμηνεία νομίζω της Μαρίνας. Της Μαρίνας. Και του Βαγγέλη μαζί. Θα δούμε τώρα, θα δούμε, γιατί δεν είμαι σίγουρη. Τι ήθελα να πω, την Τέση την Μπάιλα την ήξερες? Όχι, δεν την ήξερες. Όχι, δεν την ήξερα. Είναι και αυτή μια ωραία συνάντηση στη ζωή μου, με αφορμή όλα αυτά τα μουσικά, όπου διαβάζοντας το πρώτο της βιβλίο, μετά τη βρήκα, ήρθαμε σε επαφή, γνωριστήκαμε. Και γίνατε φίλοι. Και γίναμε φίλοι. Γίνατε φίλοι. Και κάποια στιγμή έγινε και αυτό που ήταν επίσης πολύ όμορφο και για εκείνη, το χάρηκε πάρα πολύ, πως το βιβλίο της άγγιξε δύο ανθρώπους και δημιουργήσαν ένα τραγούδι. Πάμε να το ακούσουμε αυτό το τραγούδι, το παραμύθι της βροχής. Ξανθισμένες κερασιές όταν τελειώσουνε οι βροχές, τη μοίρα θα την κρίσεις. Είναι τη ζωή σου το γραφτό κρυμμένος όνειρο, πικρό και θέλεις να ξυπνήσεις. Ταξίδι σ' άλλον ουρανό, στα χάρτινα φανάρια, μακριά στις γνώσεις το λωτό, καντά ζητάς τα χνάρια. Από τη συννεφιά του ήλιου βρίσκεται η χαρά. Σαν θέλεις να ανθίσεις, ελπίδα δίνει στη ψυχή το κλάμα που έρχεται από τη γη και θέλεις να γυρίσεις. Ταξίδι σ' άλλον ουρανό, στα χάρτινα φανάρια, στις γνώσεις το λωτό, φανάζητας τα χνάρια. Ασύπης άλλον ουρανό, στα κάρτινα
Δεύτερο πρόγραμμα της ελληνικής ραδιοφωνίας και είμαστε εδώ. Συντροφιά με τα στιχάκια, τους στίχους του Γιώργου Γκόνια πορευόμαστε και θα συνεχίσουμε έτσι. Και αυτό ήταν το... Αυτό ήταν, να πούμε ότι ήταν ένα ντουέτο του Βαγγέλη Καζαντζή και της Μαρίνας Δακανάλη. Το παράμυθι της βροχής. Η αλήθεια είναι ότι δεν ακούω τα τραγούδια μου, δηλαδή... Αυτό μπορεί να έχω να το ακούσω, δεν ξέρω πόσο καιρό, πραγματικά πάνω από χρόνο. Και γι' αυτό κόλλησα και δεν θυμάμαι ακριβώς. Ακούω συνήθως άλλα πράγματα. Ήθελα να σε ρωτήσω το εξής. Πώς ήταν η αίσθηση όταν πρωτοπήρες στα χέρια σου το δίσκο, τον πρώτο δίσκο της Γης στο Μυστικό, και άκουγες αυτά τα τραγούδια να παίζουν πια? Ήταν πολύ ωραίο, γιατί όπως είπα, σε αυτή... Αυτή η δουλειά είχε μια πενταετία που... Στηνότανε. Ναι, που στηνότανε όχι με κόπο, με πολύ αγάπη, με ανθρώπους γύρω μας που το αγκαλιάζανε. Οπότε φτάνοντας στο τέλος και ακούγοντας το μετά και πιάνοντας και στα χέρια αυτό το CD έτσι όπως είναι, ήταν πραγματικά πολύ όμορφα, πολύ όμορφο συνέστημα. Ωραία, και ακούγοντας το και μετά λίγο όσο έπαιξε στα ραδιόφωνα... Επίσης ήταν πολύ όμορφο συνέστημα και το δεύτερο πρόγραμμα ήταν μάλλον από αυτά που το παίξανε κάπως παραπάνω. Ωραία, χαίρομαι. Θέλω να σε ρωτήσω το εξής τώρα, γιατί μου το είπες στην αρχή, αλλά βιαζόμουν να προλάβω τα τηλεφωνήματα που δεν τα γνώριζες, οπότε το έτρεχα λίγο. Και χαίρομαι που δεν με μαρτύρησαν οι καλεσμένοι μας. Ήθελα να σε ρωτήσω το εξής. Πώς ξαφνικά προκύπτει αυτή η ιστορία, αυτή η διαδικασία του να γράψεις? Πώς έρχεται ξαφνικά? Δηλαδή, συνήθως σκαρώνεις κάτι, κάτι τέτοιο από πιο μικρή ηλικία και ίσως αντιλαμβάνεις ότι αυτό είναι για να γίνει τραγούδι μεγαλώνοντας. Εδώ προκύπτει ξαφνικά. Δεν ήσουν το παιδί που έγραφε ή το παιδί που φανταζόταν ότι αυτό που γράφει θα γίνει μουσική? Και σου μιλάω, είμαι ακόμα στο Κυριάκι, γυρνάω στο Κυριάκι Βιωτίας. Θα σου πω, θυμάμαι πάντα να γράφω, έχω κάποια κείμενα. Όμως σε καμία περίπτωση μέχρι τότε που λέμε, δηλαδή μέχρι το 2005, 4-5 εκεί, δεν έχω σκεφτεί, δεν έχω φανταστεί ότι μπορεί να κάνω κάτι που να είναι στίχος και να γίνει μουσική. Δηλαδή έγραφα τύπου κείμενα ή πράγματα που νόμιζα ότι μπορεί να ήταν ποίηματα, ας πούμε, σε εντελώς προσωπική χρήση. Το αντιλαμβάνομαι. Και εκεί, επειδή αυτή την περίοδο που συνάντησα και τον Βαγγέλη, υπήρχε ένας κύκλος, μια παρέα με μουσικούς που παίζανε μουσικές, που δημιουργούσαν μουσικές, κάπως το μυαλό μου πήγε προς τα εκεί. Έτσι, δηλαδή, ουσιαστικά στα 25 μου, 27 μου, εκεί άρχισα να καταλαβαίνω ότι μάλλον μπορώ να γράψω και στίχους. Παρ' όλα αυτά, μουσική άκουγες? Άκουγα πολύ. Ήσουν πιο πολύ της μουσικής του διαβάσματος, γιατί έχω αυτή την απορία της κοιτώντας, έχω αυτή την εύλογη απορία. Μάλλον θα έλεγα πιο πολύ του διαβάσματος. Αλλά πάντα ψάχνοντας τις μουσικές. Δηλαδή ήταν πολύ σημαντικό για μένα το να ανακαλύπτω πράγματα και να στη μουσική. Και τι ήταν τα ακούσματα? Τα ακούσματα είναι στα ελληνικά τραγούδια, ας πούμε, στο ελληνικό ρεπερτόριο, στην εφηβεία ήταν Παπάζογλου, ήταν Κατσιμιχαίη, ήταν ροκ μουσική μετά από την ξένη μουσική. Μεγάλωσε το Κυριάκι, δεν μεγάλωσε? Τελείωσε το σχολείο εκεί, ναι. Εκεί είναι η οικογένειά μου. Παραδοσιακά ότι είμαι δεμένος εκεί. Δεν το καταλαβαίνω αυτό, γιατί είπαμε και πριν, πας συχνά. Και αυτό είναι το σωστό, να πηγαιρνάμε στις ρίζες μας. Να αγαπάμε τους τόπους μας. Ξέρεις ότι εγώ τον νομίζω ότι σημαία. Το σωστό είναι αυτό που νιώθεις. Ναι, ναι. Άμα νιώθεις έτσι είναι το σωστό. Ακριβώς. Παραδοσιακά ακούσματα από εκεί. Τι έχει εκεί? Κλαρίνο. Κλαρίνο, Κλαρίνο και μόνο. Θα σου πω, όσο ήμουν εκεί δεν ένιωθα τίποτα για τα παραδοσιακά. Μετά, όταν πήγα και ήμουν σε σπουδές στην Ιταλία, εκεί ανακάλυψα τα παραδοσιακά. Δηλαδή, εκεί ακούγοντας κλαρίνο, ας πούμε, μου έβγαζε συγκίνηση. Και αυτό είναι εντυπωσιακό. Είχε περάσει το DNA. Ναι, ακριβώς. Το είχε καταφέρει. Εκεί κατάλαβα αυτό τι είναι του να περάσει κάτι στο DNA. Τι έκανε στην Ιταλία? Άσχετα πράγματα. Για πες.
Φαρμακευτική. Φαρμακευτική. Ναι. Ωραία. Αν χρειαστούμε λοιπόν φάρμακο, εδώ. Για πάμε να ακούσουμε άλλο ένα κομμάτι από το δίσκο Έξω από τα μέτρα, με μουσική του Βαγγέλη Καζαντζή. Το κομμάτι λέγεται Βροχή, στίχη Γιώργου Γκόνια. Επίσης ένα εξαιρετικό. Και τα τέσσερα κομμάτια εδώ είναι πολύ όμορφα και σε ευχαριστούμε. Πάμε. Thank you.
ξέρουν και ότι να πουν για τουρά μου την τάξη. Κι όταν τα χνάρια χάθηκαν στου χρόνου τα γριωτά κρύ, του μοναδιστική κραυγή μέχρι στις γης την άκρη. Είναι κι η σκέψη φυλακή μες στη σιωπή στο κύχο, μες στη σιωπή στο κύχο. Κι η μοναξιά είναι βάλσαμο στου ποιητή το στίχο, στου ποιητή το στίχο. Εδώ είμαστε μεσημέρι στο δεύτερο και συνεχίζουμε. Σάββατο 24 Φεβρουαρίου, υπενθυμίζουμε, τελειώνει ο μήνας. Και εμείς σήμερα επιλέξαμε να πορευτούμε με στιχάκια. Δεύτερο πρόγραμμα της Ελληνικής Ραδιοφωνίας, 103,7, στις κατατόπου συχνότητες όπου κι αν σας συναντάμε. Και μέσω διαδικτύου στην Ελλάδα και τον κόσμο ολόκληρο κοντά σας. Και είπαμε, Γιάννης Πρίντεζης φροντίζει για τον ήχο που ακούτε. Δημήτρα Κόχυλα στο μικρόφωνο, ακόμη μία ώρα έως τις 4 δηλαδή. Με συντροφιά μας, τα λόγια του Γιώργου Γκόνια και τον ίδιο τον Γιώργο εδώ δίπλα μου στο στούντιο. Και έχουμε μιλήσει ήδη για δύο δίσκους και συνεχίζουμε. Ναι, έχει και συνέχεια αυτή η ιστορία. Να πούμε ότι το κομμάτι που ακούσαμε ήταν από τον πρώτο δίσκο της Γης στο Μυστικό και ήταν ο Ψαραντώνης με το τραγούδι της Μοναξιάς. Έχει δύο συμμετοχές αυτό το δίσκο ο Ψαραντώνης. Εξαιρετικά κομμάτια και τα δύο. Εξαιρετικός βέβαια και ο Ψαραντώνης. Είναι μοναδικός. Δεν χρειάζεται να πούμε. Είναι μεγάλη μορφή. Είναι μεγάλη μορφή και έτσι. Και επειδή τελειώσαμε αυτό το πρώτο κύκλο με τα τραγούδια του Βαγγέλη Καζαντζή, πραγματικά δεν έχει να κάνει με τη συνεργασία μου μαζί του, γιατί προφανώς συνεχίζει και ο δεύτερο. Δεν έχει συνεργαστεί μόνο μαζί μου. Ναι, βέβαια, ναι. Έχει κάνει και άλλα τραγούδια και έρχεται και νέος δίσκος που είναι. Δεν έχω εκεί κάποια συμμετοχή. Θέλω να πω ότι πραγματικά. Είναι από τους τραγουδοποιούς, που, τους νέους που υπάρχουν στη χώρα μας, που νομίζω είναι ίσως, εντάξει, να πω από τους πιο ταλαντούχους για να μην πω πιο ταλαντούχος. Δηλαδή νομίζω ότι προσφέρει πραγματικά πολύ όμορφα τραγούδια. Και ανήκει σε αυτή την κατηγορία, θα το πω εγώ έτσι, συνθετών, στιχουργών και τραγουδοποιών, που κρατάνε χαμηλούς τόνους. Ακριβώς. Το οποίο είναι εξαιρετικό. Και στην ίδια κατηγορία που συμβαδίζει η δημιουργικότητα με το χαρακτήρα και τη στάση ζωής. Ακριβώς. Και ξεχωρίζουν αυτοί οι άνθρωποι. Τουλάχιστον, άμα βλέπεις πολλούς, αρχίζεις και τους ξεχωρίζεις αυτούς. Ισχύει. Φαίνονται. Απλά η αλήθεια είναι στο σημερινό τοπίο το ραδιοφωνικό, με εξαίρεση το δεύτερο πρόγραμμα και αρκετά επαρχιακά ραδιόφωνα, όπου βρίσκουμε πραγματικά στην επαρχία, και θέλω να το πω αυτό, υπάρχουν ραδιόφωνα που κάνουν πολύ καλή δουλειά και ψάχνουν, ακούνε, βρίσκουν πράγματα. Θα ήθελα από και κάποια από αυτά τα ραδιόφωνα. Να τα πεις, γιατί και εγώ έχω έτσι στο μυαλό μου κάποια. Είναι το Δίκτυο FM στα Χανιά, είναι το Λιχνάρι στη Ρόδο, είναι στην Κομωτινή ο Παρατηρητής, είναι το Κύμα FM στη Κέρκυρα, είναι ο Σόχος FM, που θεωρώ ίσως είναι ο καλύτερος από όλους. Στον Σοχό, που είναι έξω από τη Θεσσαλονίκη. Και τραγούδια, τα καινούργια τραγούδια παίζουν και τους δημιουργούς προβάλλουν. Ακριβώς. Και τα τρία αυτά μέρη της δημιουργίας δηλαδή. Και συνεντεύξεις κάνουν. Υπάρχουν άνθρωποι εκεί που το αγαπάνε και ψάχνουν. Δηλαδή δεν αρκούνται στο τι θα πάρουν στα χέρια τους μόνο από τις μεγάλες εταιρείες.
ψάχνουν να δουν, να ακούσουν νέο υλικό από τους ανθρώπους που δημιουργούν. Ναι. Δυστυχώς στην Αθήνα, στο ραδιόφωνο της Αθήνας, σε αυτή τη μουσική που λέμε τώρα, τη λεγόμενη, ας βάλουμε κάποια εισαγωγικά έντεχνη, είναι λίγο σαν να υπάρχουν παροπίδες. Είναι λίγο χωρίς αυτό να σημαίνει ότι δεν ακούμε ωραία πράγματα. Ακούμε ωραία πράγματα, απλά δεν ξέρω, ίσως οι άνθρωποι τρέχουν πολύ, αυτοί που αποφασίζουν. Θα θέλεις να ακούσουμε περισσότερα. Ναι, νομίζω ότι δεν ψάχνουν πραγματικά να ακούσουν καινούργια πράγματα. Όχι, είναι εγώ δεν πιστεύω. Κλειστό. Εγώ δεν πιστεύω και το λέω με απόλυτη ειλικρίνεια. Δεν πιστεύω ότι δεν ψάχνουν. Απλά είναι άλλα, θεωρώ, τα κριτήρια της επιλογής. Από εκεί και πέρα, είτε συμφωνούμε είτε δεν συμφωνούμε. Όταν λέω, ξέρεις τι, επειδή έχω γνωρίσει αυτούς τους ανθρώπους που είναι σε αυτά τα ραδιόφωνα, έχω την εντύπωση ότι έχουν τόσο μεγάλο φόρτο εργασίας που πραγματικά δεν ακούνε. Δηλαδή, προφανώς όποιος νέος βγάζει ένα CD, τους το στέλνει. Mm-hmm. Νομίζω ότι δεν τα ακούνε. Η αλήθεια είναι τραγικό και... είναι, αλλά νομίζω ότι είναι αλήθεια αυτό που λέω. Η αλήθεια πάντως είναι, Γιώργο, ότι είναι πολύ δύσκολο να ακούσεις όλα τα CD που φτάνουν στα χέρια σου και να τα ακούσεις και εγκαίρως. Αυτό το λέω πραγματικά από προσωπική εμπειρία, που δεν λαμβάνω τόσα όσα λαμβάνει το σύνολο ενός σταθμού. Δηλαδή, και εδώ στο δεύτερο πρόγραμμα δεν φτάνουν όλα στα χέρια όλων των παραγωγών. Από εκεί και πέρα, νομίζω ότι το να ανακαλύψεις ένα καινούριο τραγούδι είναι πολλά πράγματα. Είναι να ψάχνεις αφενός και μετά είναι και τι σου ταιριάζει. Υπάρχουν δηλαδή εξαιρετικά πράγματα που μπορεί μουσικά ή τεχνικά να τα κρίνεις πολύ ωραία, από εκεί πέρα να μην ταιριάζουν στη δικιά σου την ψυχή. Γιατί το τραγούδι τι είναι? Είναι τι θα σου μιλήσει. Βέβαια τώρα όλο αυτό που περιγράφεις, το οποίο είναι μεγάλη αλήθεια, νομίζω περιγράφεις το δεύτερο πρόγραμμα και τα επαρχιακά ραδιόφωνα που σου είπα. Ωραία. Γιατί εντάξει, αυτό που περιέγραφα εγώ είναι τα ραδιόφωνα στην Αθήνα, που είναι τα ραδιόφωνα των playlist. Οπότε μιλάμε για τον έναν άνθρωπο, δεν μιλάμε για τους παραγωγούς που επιλέγουν. Οπότε υπάρχει μια playlist που την επιλέγει ένας άνθρωπος. Ωραία, ας ελπίσουμε στο μέλλον να ανοίξει λίγο αυτό. Μακάρι. Και να μην είναι όλες οι ώρες. Θα είναι καλό για την ελληνική μουσική. Ωραία. Για όλες τις μουσικές. Γιατί στις ξένες μουσικές. Όχι απλά επειδή αναφερόμαστε σε αυτό το ρεπερτόριο. Αλλά πάμε λίγο στο κομμάτι που αφορά τον στίχο. Και εδώ θέλω να σε ρωτήσω το εξής, γιατί είναι κάτι που με έχει απασχολήσει και θα σου πω και γιατί με έχει απασχολήσει. Είναι κάτι που μαθαίνεται να γράφεις στίχους? Είναι κάτι που μπορεί να διδαχθεί? Είναι κάτι που το έχεις μέσα σου και μπορεί να το μάθεις ή μπορεί και να μην το μάθεις? Έχει κάποια μανιέρα? Θα σου πω, η έμπνευση δεν μαθαίνεται. Η έμπνευση είναι κάτι ανεξέλεγκτο. Mm-hmm. Και νομίζω ισχύει για όλους αυτούς που γράφουν αυτό που λέω. Από εκεί και πέρα, ειδικά στην περίπτωση του στίχου, αυτό που έχω βιώσει εγώ και έχω καταλάβει είναι ότι πέρα από την αρχική έμπνευση που μπορεί να έχεις λιγότερη ή περισσότερη ανά περιόδους, το να σε εισαγωγικά προπονείσαι, να ασχολείσαι με αυτό, να κάθεσαι κάθε μέρα πάνω από ένα λευκό χαρτί και να προσπαθείς να σκαρώσεις κάτι, είναι πολύ σημαντικό. Mm-hmm. Όπως επίσης σημαντικό είναι κάποια στιγμή να βρεθείς κοντά σε ανθρώπους που θα σου μεταφέρουν την εμπειρία τους, είτε στιχουργούς είτε τραγουδοποιούς. Α, εν μέρη δηλαδή μπορεί να υπάρξει μια μετάδοση γνώσης. Σίγουρα, mm-hmm. Ναι, ναι. Αρκεί να υπάρχει το υπόβαθρο. Ναι, χωρίς την αρχική έμπνευση δεν έχεις ελπίδα, ακόμα και ό,τι και να σου πει κάποιος. Δηλαδή δεν είναι μια τέχνη που τη μαθαίνεις, ναι, ξέρω εγώ, του ξυλουργού, που κι αν είσαι λίγο καλύτερο ταλέντο ή χειρότερο, ναι, θα το φτιάξεις στο τραπέζι. Εδώ αν δεν έχεις την αρχική έμπνευση, που δεν ξέρω από πού έρχεται. Μην μου παίρνεις ερωτήσεις. Μην απαντάς πριν σε ρωτήσω. Τι εννοείς, δεν υπάρχουν πράγματα που σε εμπνέουν και πράγματα που δεν σε εμπνέουν? Δεν υπάρχει μία περίοδος που είναι δημιουργική και μία που δεν είναι, και λόγοι που τις κάνουν έτσι υπάρχουν? Φυσικά, εννοείται. Εγώ, ας πούμε, αυτή την περίοδο του τελευταίου έτους τουλάχιστον είμαι σε περίοδο μη δημιουργική. Προφανώς εννοείς ότι για να είναι δημιουργική μια τέτοια περίοδος πρέπει να κάτσεις πολύ μάλλον με τον εαυτό σου. Ναι, είναι πολύ σημαντικό αυτό. Και να μην κινείσαι ανά την Ελλάδα μέρα παραμέρα, να αλλάζεις πόλη. Ναι, αν πηγαίνεις μόνο για ταξίδι μπορεί και αυτό να είναι καλό. Αν πηγαίνεις για δουλειά είναι λίγο...
Άρα λοιπόν η στιχουργική είναι μια εσωτερική διαδικασία και μια συνομιλία πρωτίστως με τον εαυτό Νομίζω σου. Νομίζω κυρίως είναι αυτό, ναι. Mm-hmm. Και μετά μπορείς όντως να βελτιωθείς δουλεύοντας και ψάχνοντας, μελετώντας, παίρνοντας συμβουλές, βλέποντας πώς έχουν εργαστεί παλιότερη στιχουργία, ας πούμε, και πιο καταξιωμένη. Ουσιαστικά ο στιχουργός ή ο στίχος, τέλος πάντων, είναι ένα συνέστημα και είναι και εικόνες που παρατηρείς και όλα αυτά μπαίνουν σε μία τάξη ή σε μία σειρά για να κάνουν μία ιστορία ολοκληρωμένη. Νομίζω το περιγράφεις καλά, ναι. Δηλαδή, ο στιχουργός έχει τις εικόνες και μετά πρέπει να τις βάλει όμως σε φόρμα. Δηλαδή, mm-hmm. δεν μπορεί να είναι εξέλεκτες, γιατί για να μπορεί να γίνει τραγούδι θα πρέπει να έχει τα μέτρα, πρέπει να έχει ομοιοκαταληξία, πρέπει να έχει κάποια πράγματα. Άρχισαν τα δύσκολα, τα καταπιεστικά αυτά. Ναι, αυτό. Χρειάζονται κάποιοι κανόνες. Μαθήματα, όπως καταλάβετε, ναι, όπως καταλάβατε, παίρνω τώρα. Παίρνω οδηγίες. Υπάρχει θεματολογία ή δεν υπάρχει? Είναι... Ναι. Δηλαδή, εσύ μπορείς να πεις ότι κατεξοχήν ο δικός μου στίχος, η δική μου στίχη έχουν αυτή τη θεματολογία ή απλώνεται? Απλώνεται, και καλό είναι να απλώνεται. Προφανώς. Οφείλουμε να ρωτήσουμε. Νομίζω ότι προφανώς επίσης όλοι οι στιχουργοί, όχι βασικοί τους, μάλλον μια θεματολογία που ασχολούνται πάρα πολύ με ο έρωτας. Mm-hmm. Και νομίζω μετά από την καθημερινότητά τους, από αυτά που ζουν και τους απασχολούν, μπορεί να αντλήσουν θέματα είτε από κάποιο κοινωνικό θέμα, από μια εμπειρία που ζήσανε κάπου. Mm-hmm. Οπότε δεν μπορεί να περιοριστεί σε ένα θέμα, ή τέλος πάντων, αν κάποιος περιοριστεί μόνο, ας πούμε, στο ερωτικό κομμάτι που για τους περισσότερους είναι αφορμή για να γράψουν, mm-hmm. Μάλλον δεν είναι καλό. Δεν είναι. Πιστεύεις ότι αυτό που γράφεις είναι και αυτό που ακούμε τελικά εμείς? Αυτό... Όχι. Όχι εσύ μόνο, οποιοςδήποτε. Ναι, ναι, αυτό εννοώ. Όχι, νομίζω ότι, και επίσης θεωρώ, αυτό ακριβώς που λες είναι που με κάνει να λέω ότι όταν με ρωτάνε τι θέλει να πει ο ποιητής εδώ, mm-hmm, πέρα, mm-hmm. Τι έγραψες και γιατί το γράφεις και τι εννοείς, δεν το θεωρώ σωστό να εξηγήσω τη δική μου, mm-hmm. οπτική. Προτιμώ να ακούω τον άλλον τι κατάλαβε από αυτό που άκουσε. Κάναμε μια κουβέντα νωρίτερα γι' αυτό, mm-hmm. off. Εκτός αέρα, αλλά εμένα αυτή ήταν απορία μου από το σχολείο, όταν προσπαθούσαμε να ερμηνεύσουμε τον ποιητή. Ακριβώς. Όπου σπανίως άκουγα ή διάβαζα το ίδιο με αυτό που μου λέγανε στο σχολείο. Είναι από τις μεγαλύτερες μου διαφωνίες στο σχολικό και στο εκπαιδευτικό σύστημα. Είδες. Αυτό τα κείμενα δηλαδή και η ερμηνεία. Το κόψιμο αυτό το πράγμα των ποιημάτων, mm-hmm. Και την καθοδήγηση ότι τι πρέπει να καταλάβεις. Ναι, τι λέει είναι εδώ. Απίστευτο δηλαδή. Ναι. Το θεωρώ τραγικό λάθος. Ποτέ δεν είχα διαβάσει αυτό που διδάχτηκα τελικά. Ναι. Πάντα είχα διαβάσει κάτι άλλο. Και νομίζω ότι με βάση αυτό που είχα διαβάσει, τα θυμάμαι. Και η αλήθεια είναι ότι πραγματικά δεν ξέρουμε τι εννοούσε ο ποιητής. Δεν ξέρουμε. Αυτό είναι. Εκτός αν είναι εν ζωή και μπορεί να έρθει να μας το επιβεβαιώσει. Ναι. Σωστά. Οπότε κλείνει ένας κύκλος συνεργασιών με το Βαγγέλη Καζαντζή, στον οποίο αναφερθήκαμε και έτσι και μας τίμησε με την παρουσία του τηλεφωνικά. Και πάμε σε ένα να ανοίγει μια άλλη ιστορία. Ένας άλλος δίσκος, mm. με ένα υπέροχο, με έναν υπέροχο τίτλο, ο οποίος είναι από στίχους δικού σου και όχι μόνο, mm-hmm. θα το πούμε αυτό, και μια συνεργασία με ένα καταπληκτικό κορίτσι και μια θεσπέσια φωνή. Ωραία περιγραφή. Μα έτσι είναι. Για τη Σαβέρια Μαριολά. Ένα πανέμορφο πλάσμα και εξωτερικά και εσωτερικά. Σαβέρια Μαριολά. Mm-hmm. Και ο δίσκος είναι Αλυσάχνη. Ναι. Σωστά. Σωστά. Δανεισμένος από τον Ελιτή. Υπάρχει κάπου, mm-hmm, κάπου. Στα mm-hmm. ποίηματά του αυτή η λέξη, mm-hmm. Και γενικά αποτέλεσε έμπνευση για να γραφτεί και το συγκεκριμένο τραγούδι και... Γράφτηκε πριν γνωρίσεις τη Σαβέρια, αφού γνώρισες τη Σαβέρια, τα είχες και τα πήρε η Σαβέρια? Πες μας λίγο πώς έγινε η επικοινωνία εδώ πέρα. Νομίζω ήταν πριν. Τα είχες γράψει. Βέβαια πάντα όταν μια σχέση που καταλήγει σε ένα δίσκο
που έχει αρκετά τραγούδια μου μέσα. Προφανώς... γάμος είναι αυτός, έτσι. Κανονικός. Δεν γίνεται μέσα σε μία μέρα. Εφτά τραγούδια δικά σου. Ναι, μέσα είναι σε αυτό το δίσκο. Που ουσιαστικά μόνο ένα τραγούδι δεν είναι δικό μου και είναι το τραγούδι που ευτυχώς ακούστηκε πολύ, ένα τραγούδι από αυτό το δίσκο, που είναι το «Σε ποια θάλασσα αρμενίζεις». Που είναι της Δήμητρας Νεοφυτίδου, Νεοφύτου, από μια Κύπρια κοπέλα στιχουργός, και του Νίκου Καλίνη μουσική. Ναι. Τα υπόλοιπα είναι δικά μου, και το ένα, την Αλυσάχνη, που είναι το ομότιτλο, έχει γράψει μουσική η Σαβέρια και το έχουμε γράψει μαζί τους στίχους με την Πόπη Αεράκη. Πώς έγινε, πώς, να ακούσουμε την Αλυσάχνη και να πούμε μετά για τη σχέση αυτή. Να ακούσουμε λοιπόν το τραγούδι. Αλυσάχνη θύμησες στις μοναξιά στο μαύρο. Το φως σου ψάχνω να βρω, να βάψω τη σιώπη. Λύσα κι αλμύρα το κορμί ποτίζει νοσταλγία, σαν θεία τιμωρία η κάθε αναπνοή. Μάτια μου άδολα γλυκά, της μοίρας μου κρυά νερά, θυμάμαι γλαρού τα φτερά, π' ανοίγουν φεύγει μακριά. Ο νους μου αστηρευτή πηγή μέσα στα όνειρά του, μα μέσα στα κρίματα του μια ανοιχτή πληγή. Κι ορίζοντας το σύνορο της φαντασίας μέτρο, ο πονηρός καρφίστηκε να κλέψει τη φύγη. Μάτια μου άδολα γλυκά, της μοίρας μου κρυά νερά, θυμάμαι γλαρού τα φτερά, π' ανοίγουν φεύγει μακριά. Μάτια μου άδολα γλυκά, της μοίρας μου κρυά νερά, θυμάμαι γλαρού τα φτερά, π' ανοίγουν φεύγει μακριά. Αυτή ήταν η Αλυσάχνη. Είναι το σύννεφο που απλώνεται στον αέρα όταν χτυπούν τα κύματα της θάλασσας πάνω στα βράχια. Έτσι. Μια εικόνα που δημιουργεί έμπνευση. Ναι. Και τον αγάπησε αυτό το στίχο η Σαβέρια. Γι' αυτό και είναι και ο τίτλος του δίσκου. Και μου το έχει πει και εδώ στο ραδιόφωνο όταν την είχα φιλοξενήσει. Η Σαβέρια γενικά δεν γράφει μουσική. Γενικά. Ειδικά όταν της έδωσα το στιχάκι, κάτι της έκανε και... Ναι. Και έχει γράψει εδώ τη μουσική. Ναι. Ένα πολύ όμορφο κομμάτι με αυτό το καταπληκτικό ταλαντούχο κορίτσι. Και για πες μας λοιπόν για αυτό το γάμο. Τυχαία κάπου είχαμε συναντηθεί με τη Σαβέρη και μου είχε πει ότι προσπαθεί να βρει υλικό. Βασικά όχι, στο χωριό μου είχαμε συναντηθεί. Στο χωριό. Είχε έρθει για μια συναυλία με τον Κότσιρα. Με τον Κότσιρα. Που συνεργαζόταν μαζί του. Και μου είχε πει στην κουβέντα που κάναμε ότι είναι σε αναζήτηση υλικού. Της έστειλα κάποια πράγματα που είχα τότε. Μετά δημιουργήθηκαν και κάποια μέσα από την όλη σχέση που δημιουργήθηκε της αλληλοανταλλαγής πληροφοριών, μουσικών και ακουσμάτων, και έτσι έγινε αυτό το CD που συμμετέχω με τα 7 από τα 8 τραγούδια. Είναι πολύ ωραίος ο δίσκος. Τον είχα αγαπήσει όταν πρωτοβγήκε και έτσι είχα καλέσει και τη Σαβέρια να τα πούμε, και έτσι τη γνώρισα και την ακολουθώ και την παρακολουθώ. Και το επόμενο κομμάτι που θα ακούσουμε από τον ίδιο δίσκο είναι πάρα πολύ όμορφο. Εδώ είναι ένα ντουέτο, σωστά, ναι, της Λύθης. Η Λύθη, που είναι σε μουσική του Νίκου Παραουλάκη,
ένας φοβερός μουσικός και εμπνευσμένος και τραγουδοποιός. Mm-hmm. Και ο συνθέτης μάλλον. Υπογράφεις εδώ και πάλι τα λόγια και ερμηνεύει η Σαβέρια μαζί με το Φώτη Σιώτα. Για να ακούσουμε το κομμάτι. Στο σκοτάδι, στο ποτάμι το πέρασμα σαν να ζητώ ζωή μου. Απ' τις σιωπές που έκλεψαν το τελευταίο χάδι και μέσα από τα μάτια σου κερδίζω την πνοή. Απ' τις σιωπές που έκλεψαν το τελευταίο χάδι και μέσα από τα μάτια σου κερδίζω την πνοή μου. Αν είχε τα πυροδρόγμες θα χάνονταν στη λύθη, θα ήταν οι λέξεις και οι στιγμές της λησμονιάς η μύθη. Λιφάλια υπάρχει και ο χρόνος διαισθάνεται τη νέα μας πορεία. Που πίτες εμπνεύστηκαν με στίχους τρομαγμένους στον κόσμο που ορίζεται με μια αυτοχειρία. Που πίτες εμπνεύστηκαν με στίχους τρομαγμένους στον κόσμο που ορίζεται με μια αυτοχειρία. Αν είχε τα ρόμες θα χάνονταν στη λύθη, θα ήταν οι λέξεις και οι στιγμές της λησμονιάς η μύθη. Αν είχε τα πυρορογμές θα χάνονταν στη λύθη, θα ήταν οι λέξεις και οι στιγμές της λησμονιάς η μύθη. Δεύτερο πρόγραμμα. 103,7. Πρώτος. Είμαι πρώτος στη γραμμή. Εγώ είμαι πρώτος. Και εγώ πιο πρώτος. Η γραμμή. Πέντε άνθρωποι της διπλανής πόρτας. Η γραμμή. Μια μαύρη κωμωδία του Ισραήλ Χόροβιτς στο θέατρο κάτω από τη γέφυρα. Σάββατο στις 9 και Κυριακή στις 7. Σκηνοθεσία Κοραής Δαμάτης. Χορηγός επικοινωνίας, δεύτερο πρόγραμμα. Κρύβω. Και στον ματιών της θάλασσες εσένα βρίσκω. Είναι οι μέρες σαν πουλιά που ταξιδεύουν.
πετούν σε μνήμες μακρινές και με γυρεύουν. Στον οριζόντον τις γραμμές σαν ήλιος θα διαβαίνω, αγάπη μου ξανά. Και νοσταλγώντας τις στιγμές τις νύχτες μου θα υφαίνω, διαβάτης στη χαρά. Επιβάτης της ζωής τους χάρτες ψάχνω, σαν λιποτάκτης της αυγής κοντά σου να'ρθω. Αβάσταχτη ομορφιά, μοιραίο χάδι. Είναι τα χρώματα του έρωτα σημάδι. Στον οριζόντον τις γραμμές σαν ήλιος θα διαβαίνω, αγάπη μου ξανά. Στις στιγμές τις νύχτες μου θα υφαίνω, διαβάτης στη χαρά. Δεύτερο πρόγραμμα της ελληνικής ραδιοφωνίας 103,7 και ξαναλέω και στις κατατόπου συχνότητες όπου και αν σας συναντάμε, και βέβαια μην ξεχνάτε και μέσω διαδικτύου, όχι μόνο στην Ελλάδα αλλά και τον κόσμο ολόκληρο κοντά σας, και είμαστε εδώ συντροφιά με τον Γιώργο Γκόνια, που πολύ αφού τον είχα γνωρίσει, πολύ αργότερα έμαθα ότι γράφει αυτούς τους υπέροχους στίχους, και σήμερα μου έκανε την τιμή, αφού όπως είπαμε τον παρακάλεσα κάνα δύο χρόνια, δυόμιση, πόσο σου ζητάω? Όχι, να... Όχι, δεν είμαι τόσο δύσκολος. Μη λες όχι τόσο. Δεν είναι... Λες ψέματα, δύο χρόνια δεν είναι που σου έχω πει πότε θα έρθεις, πότε θα έρθεις. Ναι, εντάξει. Άρα σε παρακαλάω, δύο χρόνια τι? Δεν είναι, Γιάννη, πες. Ωραία, όλοι θα συμφωνήσουν μαζί μου. Και αυτά ήταν τα... κάποια από τα κομμάτια που δημιούργησες. Αυτά υπάρχει κάποια από τα τραγούδια που δημιουργήθηκε για τη Σαβέρια? Ναι, υπάρχουν. Αυτό που ακούσαμε. Τα κοιτάει. Ναι, για να θυμηθώ. Αυτό που ακούσαμε έχει γραφτεί. Η νοσταλγία. Ναι. Mm-hmm. Βασικά τα δύο τραγούδια που κάναμε με τον Μάριο Μούρμουρα, mm-hmm. που είναι συνεργάτης της Σαβέριας μουσικός, mm-hmm. Έχουν γραφτεί για τη Σαβέρια. Να σε ρωτήσω κάτι. Αλλάζει καθόλου εδώ η διαδικασία όταν έχεις στο μυαλό σου ότι αυτό το γράφεις για κάποιον συγκεκριμένο και είναι ένα κομμάτι που θα ενταχθεί μέσα σε αυτό το συμβόλαιο του γάμου? Όχι, στην περίπτωσή μου όχι, γιατί 99% δεν έχω... Γράφω πρώτα τους στίχους εγώ, χωρίς να έχω τίποτα στο μυαλό μου, εκτός από την έμπνευση που μου ήρθε αυτή την ώρα και το έγραψα. Αυτό που μπορεί να συμβαίνει είναι όταν το παίρνει ο συνθέτης, mm-hmm. σίγουρα πολλές φορές από τα τραγούδια που έχουμε κάνει, και ακόμα και με τον Βαγγέλη, θα είχε ίσως στο μυαλό του τον ερμηνευτή. Α, μάλιστα. Εσένα δεν σε αφορά αυτό?
γενικά τους στιχουργούς ξέρω ότι τους αφορά. Mm. Εμένα όχι. Θα ήθελα, αλλά δεν μου συμβαίνει. Δηλαδή, εγώ στέκομαι μόνο στην έμπνευση που έχω τη στιγμή που την έχω και γράφω αυτό που γράφω. Γιατί επίσης, κατά 99% ό,τι γράφω είναι δημιούργημα της στιγμής. Δηλαδή, θα γράψω κάτι σε 2-3 λεπτά και απλά μετά θα κάνω κάποιες μικροδιορθώσεις. Δηλαδή, όλο το στιχούργημα είναι δημιουργία πενταλέπτου. Είναι μυθοπλασία ή είναι και πραγματικές ιστορίες μέσα στους στίχους σου? Οι περισσότερες είναι πραγματικές ιστορίες. Ναι. Όλα είναι βιωματικά. Είναι βιωματικά. Ναι. Μου έφερες και ένα κομμάτι που δεν το ξέρω σήμερα. Ναι, έχουμε κάνει κάποια τραγούδια με τον Γιάννη Καραλή. Mm-hmm. Ο Γιάννης είναι και αυτός από το Κυριάκι. Είμαστε και ξαδέρφια. Είμαστε πολλοί από το Κυριάκι, λέει. Ήταν από τα πρώτα μέλη της Σπύρας, ήταν για 7 mm-hmm. χρόνια, τα 7 πρώτα mm-hmm. χρόνια της Σπύρας. Όσοι τους παρακολουθούν θα τον ξέρουν. Πολύ καλός τραγουδιστής και τώρα έχει κάνει και κάποια τραγούδια. 3 είναι δικά μου και νομίζω έχει κάνει και άλλα 3 ενός άλλου στιχουργού. Και είναι ένας δίσκος που πρόκειται να εκδοθεί. Δική του μουσική. Ερμηνεύει δηλαδή. Και ερμηνεύει ο ίδιος. Και μου έχεις φέρει να ακούσει ένα ανέκδοτο τραγούδι. Ναι. Για να το ακούσουμε. Σου στέκω σιωπηλός, εγώ ακίνητος φρουρός. Έτσι θα είμαι πάντα εκεί, ώσπου να κλείσει η πληγή. Σκέψεις θολώνουν το μυαλό, μικρή σιωπή στο πανικό. Πόνος ψάχνει να σε βρει και δε σ' αφήνει μοναχή. Ο πόνος ψάχνει να σε βρει και δε σ' αφήνει μοναχή. Το βλέμμα ψάχνει την αυγή, κάθε ανάσα μια κραυγή. Ελπίδα δίνει στη ζωή, η νέα μέρα σαν να φάνει. Σκέψεις θολώνουν το μυαλό, μικρή σιωπή στο πανικό. Ο πόνος ψάχνει να σε βρει και δε σ' αφήνει. Ψάχνει να σε βρει και δε σ' αφήνει μοναχή. Και δε σ' αφήνει μοναχή. Ο πόνος ψάχνει να σε βρει και δε σ' αφήνει μοναχή. Πολύ μου άρεσε. Δεν σου μίλαγα τόση ώρα. Κάτι πήγες να μου πεις, δεν σ' άφησα, γιατί ήθελα να ακούσω το τραγούδι αφού δεν μου το έστειλες και πριν. Το άκουσα και εγώ μαζί με τους ακροατές τώρα πρώτη φορά. Τίτλος? Μικρή σιωπή. Mm-hmm. Αυτό θεωρώ ότι είναι ένα χαρακτηριστικό τραγούδι σε μια κουβέντα που κάναμε λίγο νωρίτερα, mm-hmm. που λέγαμε για το τι εννοεί ο ποιητής. Mm-hmm. Φαντάζομαι ότι όποιος το ακούει φαντάζεται μια ερωτική ιστορία, τέλος πάντων, κάτι τέτοιο. Το οποίο είναι πραγματικά εντελώς άσχετο. Δεν είναι αυτό. Από αυτό που έζησα εγώ και έγραψα αυτό το πράγμα. Mm-hmm.
Η πραγματικότητα είναι ότι μετά από ένα δυστύχημα αυτοκινητιστικό που είχε η μητέρα μου, mm-hmm. ήταν στο νοσοκομείο, σε δύσκολη κατάσταση, και περιγράφω τη βραδιά αυτή που είμαι δίπλα της και τη βοηθάω, τέλος πάντων, που ξυπνάει και πονάει. Είναι, και πονάει και είναι όλο αυτό το άγχος, και που θέλω πολύ να ξημερώσει για να έρθει η νέα μέρα και να ελπίζουμε σε κάτι καλύτερο. Ευτυχώς πήγαν όλα καλά και είναι μια χαρά. Ωραία, τέλεια. Άρα θα επαναλάβουμε αυτό που είπαμε, ότι να μην επιχειρούμε να τον ερμηνεύσουμε τον ποιητή. Όχι, είναι ωραίο. Δηλαδή, θεωρώ ότι είναι πολύ σωστό, ναι, κάποιος σε αυτό να ακούει μια ερωτική ιστορία και να τον αντιπροσωπεύει, να τον νιώθει δικό του. Να πάρει ο καθένας ό,τι ακούει και ό,τι αισθάνεται. Αυτό είναι το σημαντικό. Δεν ήξερα και το έμαθα με αφορμή τώρα την επικοινωνία μας λίγο πριν έρθεις, ότι είχες συμμετάσχει και σε αυτούς τους αγώνες δημιουργίας ελληνικού τραγουδιού, ναι, στο Ίδρυμα... Πώς λέγεται, στο Στέγη Γραμμάτων και Τεχνών. Στέγη. Τα έχουμε μπερδέψει. Ωραίος θεσμός, όμορφος. Ναι. Δίνει βήμα. Ναι, ναι. Δεν ξέρω βασικά αν συνεχίζεται δεν ακόμα. Ξέρω, έχω την εντύπωση ότι το τελευταίο χρόνο δεν έγινε κάτι. Πέρσι έγινε. Πέρσι. Η πρόπερση ήταν τελευταία. Θυμάμαι ότι γίνεται στα. Μάλλον πρόπερση ήταν. Πρόπερση. Είναι Δεκέμβρη κάθε χρόνο, εκεί στο Δεκέμβρη τέλος πάντων. Τη συμμετοχή μας, που ήταν και η αφορμή, τέλος πάντων, όχι, δεν ήταν η αφορμή, ήταν τα πρώτα τραγούδια που είχα κάνει με τον Νίκο Παπαδογιώργο, που θα ακούσουμε μετά κάποια από το τελευταίο μας CD. Εκεί πήγαμε με ένα τραγούδι, το Άλικο Γράμμα. Ποιος ερμηνεύει? Η Σπυριδούλα Μπάκα. Γράφει σε στίχους, Νίκος Παπαδογιώργος μουσική. Ερμηνεύει η Χρυσούλα Μπάκα. Σπυριδούλα, συγγνώμη. Και τι κάνατε με αυτό το τραγούδι? Πήραμε το δεύτερο βραβείο της Κρητικής Επιτροπής και ήταν μια πολύ όμορφη στιγμή αναγνώρισης το 2013 νομίζω. Το 2014 νομίζω. Μπορεί να είναι 2014. Ναι. Πολύ όμορφο αυτό. Ναι, ήταν έτσι. Θυμάσαι ποιο ήταν το πρώτο, ποιος είχε κερδιθεί? Δεν θυμάμαι το πρώτο. Θυμάμαι ότι στο βραβείο της Κρητικής Επιτροπής ήταν τα μεροκάματα του Πάνου Παπαϊωάννου και του Χρυσόστομου Καραντωνίου, που είναι φίλοι και. Και αγαπημένοι. Είμαστε στην αγαπημένοι. Ανήκουν σε αυτή την οικογένεια που είπα πριν, που πάνε τριάδα. Ναι, δηλαδή, όντως και ο. Δεν ξεχωρίζεις. Πάνος Παπαϊωάννου, Χρυσόστομος Καραντωνίου, Δημήτρης Παπαχαραλάμπους. Πάνε μαζί. Και αυτό είναι σημαντικό, ότι ο ένας αναδεικνύει το έργο του άλλου. Ακριβώς. Και τη συμμετοχή του. Άλικο Γράμμα, ένα πολύ όμορφο κομμάτι. Να το ακούσουμε. Τις μνήμης σύρωγμες,
τα λαφύρα της θλίψης. Λευκό χαρτί οι σκέψεις μου και οι λέξεις που θα κρύψεις. Λευκό χαρτί οι σκέψεις μου και οι λέξεις που θα κρύψεις. Αλικό γράμμα λοιπόν, το πρωταγούσαμε στους αγώνες δημιουργίας ελληνικού τραγουδιού στη στέγη. Ήσου είπα ότι μ' αρέσει αυτός ο θεσμός, δίνει βήμα και στους στιχουργούς και στους συνθέτες. Εγώ έχω μάθει μερικά τραγούδια και όλοι μας από αυτό το διαγωνισμό. Ναι, ισχύει και τα κλειδιά του Θοδωρή Κοτονιά. Μπράβο. Έχουν βγει από εκεί. Τον είναι, σημαντικό, είναι σημαντικό να υπάρχουν θεσμοί που, ας πούμε, το Φεστιβάλ Τραγουδιού Θεσσαλονίκης θεωρώ ότι είναι πολύ άσχημο που δεν υπάρχει πλέον. Ναι. Είναι κρίμα. Και αφού δεν υπάρχει αυτό, να υπήρχε κάτι άλλο. Κάτι άλλο στη θέση. Ή ας πούμε οι ακροάσεις της Μικρής Άρκτου. Της δεύτερης, ναι, ναι. Γιατί μου είχε μείνει η δεύτερη ακροάση της Μικρής Άρκτου. Που και από εκεί έχουν αναδειχθεί όμορφα πράγματα. Αυτό συνεχίζεται. Όχι, ούτε αυτό. Υπάρχει απλά η δισκογραφική. Υπάρχει η δισκογραφική, ναι. Κρίμα. Νομίζω ότι έχω μια αίσθηση, δεν ξέρω, επιβεβαίωσε με, σε κίνησε περισσότερο μέσα σε αυτά τα πράγματα. Κάτι γίνεται. Φυσικά. Υπάρχουν πολλά νέα παιδιά που κάνουν πολύ όμορφα πράγματα. Όχι όμορφα, εξαιρετικά, Γιώργο, νομίζω. Και στιχουργικά και συνθετικά. Ακριβώς. Και ερμηνευτικά. Και ολοκληρωμένης τραγουδοποιίας. Ακριβώς. Και η αλήθεια είναι, νομίζω ότι το περιβάλλον είναι πιο δύσκολο από αυτό που βρήκαν απέναντί τους οι τραγουδοποιοί, ας πούμε, της δεκαετίας του 90. Mm-hmm. Τραγουδοποιοί και συνθέτες κλπ. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι είναι πιο δύσκολο το περιβάλλον να φτάσει η πληροφορία στον κόσμο, που από την άλλη φτάνει εύκολα μέσω ίντερνετ. Ναι, αυτό. Ξέρεις, είναι ένα διπλό... Ναι. Η πληροφορία φτάνει, δεν υπάρχει ίσως η ανταπόδοση, ναι, στο δημιουργό. Παρόλα αυτά, νομίζω ότι ο λόγος αυτός είναι που έχει δημιουργήσει και περισσότερα βήματα για να πάνε όλοι αυτοί οι νέοι. Δηλαδή, τι εννοώ, υπάρχουν πολλές περισσότερες μικρές σκηνές ή μαγαζιά που φιλοξενούν. Να σου πω, σε αυτό που λες, διαφωνώ. Διαφωνείς. Δηλαδή, λείπει από τη μουσική σκηνή της Αθήνας το Αλάβαστρον, ο Πυρήνας. Δηλαδή, οι μουσικές σκηνές αυτές οι μικρομεσαίες, των 100 ατόμων. Υπάρχουν οι μεσαίες και μεγάλες, που δυστυχώς αυτές δεν μπορούν να δώσουν βήμα στους νέους που ξεκινάνε τώρα. Ίσως επειδή κινούμε... Και όταν λέω μουσικές, εννοώ να είναι μουσικές σκηνή που έχει τον ήχο, φως, να έχει κάποια βασικά πράγματα. Δεν έχουν αυτά όντως. Είναι μικρές, είναι μικρά μαγαζιά που παρόλα αυτά υπάρχουν. Και είναι σημαντικό. Φυσικά. Γιατί και για να το στήσουν όλο αυτό, και αυτοί χρειάζεται να έχουν μεράκι για να το κάνουν. Ναι. Εγώ χαίρομαι όταν αυτοί οι χώροι φιλοξενούν νέους, και όταν αυτοί οι νέοι πάνε με τη δικιά τους δουλειά. Ναι, αυτό είναι το πιο σημαντικό. Δηλαδή, είχα πάει την περασμένη εβδομάδα στο Γιάννη του Παπαγεωργίου. Νομίζω είναι από τους πολύ ελπιδοφόρους νέους. Σε ένα χώρο που δεν είναι μουσική σκηνή στους Θεσσαλούς.
Είδα, ας πούμε, σήμερα ο Βασίλης ο Φλώρος είναι στο Λιχνάρι. Επίσης δεν είναι, δεν το λες μουσική σκηνή. Και μιλάμε τώρα για τους ολοκληρωμένους τραγουδοποιούς. Κάτι υπάρχει λοιπόν, κάτι γίνεται. Και ίσως αυτό αποτελεί και κίνητρο για κάποιους που δεν κάθονται να γράψουν. Όχι, πραγματικά υπάρχουν εκεί έξω νέα παιδιά που κάνουν πολύ καλή δουλειά και που δεν σταματάνε να την κάνουν. Ας πούμε ο Νίκος Ζουρνής είναι ένας νέος τραγουδοποιός. Ετοιμάζεται από όσο ξέρω. Ναι, που έχει και μια πρόσθετη καινούργια δουλειά. Και άλλα πολλά. Είναι πραγματικά πολλά παιδιά που κάνουν... Που προσπαθούν και κάνουν νέα τραγούδια και είναι εκεί στις επάλξεις χωρίς να απογοητεύονται. Αφού μιλήσαμε, αφού ακούσαμε και είπαμε για το άλικο γράμμα, να πούμε και για αυτή τη δουλειά που ουσιαστικά είναι η τελευταία δισκογραφημένη, που είναι το Σταυροδρόμι. Ναι. Είναι με τον, είπαμε, Νίκος Παπαδογιώργος. Που για εκείνον είναι η πρώτη του συνθετική δουλειά, συνθέτηση είναι. Ναι. Είναι και... πολύ συμμετοχική, συμμετέχουν αρκετοί τραγουδιστές. Σοφία Βραμίδου, Παντελής Θαλασσινός, Παντελής Θεοχαρίδης, η Λιζέτα η Καλημέρη με ένα υπέροχο κομμάτι που της έχετε δώσει, Βασίλης Λέκας, η Νανάη Μπινοπούλου και η Χαριτίνη Πανοπούλου. Σωστά. Ναι, σωστά. Αυτό βγήκε μερικούς. Βγήκε το καλοκαίρι ουσιαστικά. Ναι. Είναι δηλαδή πολύ πρόσφατο. Όλη η στίχη είναι δική μου. Ευτυχώς που ένα έχουμε γράψει μαζί με την Ευτυχώς Ποφιλιαρά που ήξερα ότι γράφεις και έτσι σου ζήτησα και πήρα το CD. Γιατί αλλιώς θα το ψάχνα κι αυτό. Θέλω όμως εδώ τώρα, έτσι, επειδή πηγαίνουμε απειλητικά προς το τέλος, να ακούσουμε αυτό το κομμάτι με που Λιζέτα ερμηνεύει η Λιζέτα της Ουτοπίας. Της Ουτοπίας Χάδια. Χάδια. Πάμε να τα ακούσουμε.
Και κάπως έτσι φτάσαμε 4,5 λεπτά πριν από τις 4. Ταξιδέψαμε με τους στίχους του Γιώργου Γκόνια. Περάσαμε από τους δίσκους, τις δισκογραφημένες δουλειές, αλλά και ακούσαμε και ένα ανέκδοτο. Γιώργο, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που Εγώ ήρθες. Ευχαριστώ, Δήμητρα. Ήταν ένα πολύ ευχάριστο μεσημεριανό δίωρο. Εγώ σε ευχαριστώ. Δεν κατάλαβα για πότε πέρασε η ώρα. Τέλεια. Ακούσαμε πολύ όμορφα τραγούδια, πολύ ωραίες μουσικές και πολύ καλές ερμηνείες. Ελπίζω να συνεχίσεις έτσι. να σταματήσεις τις βόλτες στην Ελλάδα, να τις διακόπτεις που και που, να γράφεις. Όχι, όχι. Βόλτες θα συνεχίζονται. Βόλτες θα συνεχίζονται. Και τα τραγούδια θα συνεχίζονται. Ακριβώς. Ωραία. Θα ξανανταμώσουμε. Είναι σίγουρο. Καλά. Ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια και πραγματικά το δεύτερο πρόγραμμα είναι όαση. Τα FM και όχι μόνο. Καλό μεσημέρι σε όλους εσάς και μένετε εδώ συντονισμένοι. Δεύτερο πρόγραμμα της Ελληνικής Ραδιοφωνίας. Μοναχικοί ταξιδεύτες συν τη ζωή συντριγητές ζουν σε πλανήτες μακρινούς, ταξίδια που δε βάζει ο νους. Είναι τρελοί περπατήτες και της ελπίδας ιδρυτές. Στους ησυφού το καμάτο ζητάνε μέρο καμάτο. Μια στιγμή σκορπάνε σαν τις αυγής οράματα που έρχονται και πάνε. Κι ό,τι με κόπο χτίζουνε σε μια στιγμή σκορπάνε σαν τις αυγής οράματα που έρχονται και πάνε. Μοναχικοί ταξιδεύτες συν τη ζωή συντριγητές ζουν σε πλανήτες μακρινούς, ταξίδια που δε βάζει ο νους. Στου Καλκατά καλέσματα αυτοί δεν υπακούνε. Σαλπάρουν για το αγνωστό και νέα γη ζητούνε.